Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Αυτό το βίντεο είναι Minecraft. Ξέρω δεν σας έχω συνηθίσει με Minecraft, είχα απομακρυνθεί τον τελευταίο καιρό. Επίσης δεν είναι ο κόσμος που είχαμε συνηθίσει, που είχα φτιάξει στο σπίτι δίπλα σε ένα village και. Είπαμε να φέρουμε το online στο κανάλι, στο Minecraft. Και λέω ποιος είναι ο καλύτερος φίλος για να παίξεις από την αδερφή σου. Ο καλύτερο συμπαίκτη βασικά για να παίξει από την αδερφή σου. Α, εδώ έχει μια σπηλιά, θα έρθουμε μετά για εξέρευνηση. Ποιο ο καλύτερο, η αδερφή σου φυσικά. Αφού είναι μέσα στο σπίτι, μπορεί να τη δει ό,τι κουλό σου κατέβει στο κεφάλι, μπορεί να τη το πει και να σου κάνει τη χάρη. Εάν είναι καλή αδερφή. Αν δεν είναι καλή αδερφή, κλε. Πάει και το άλλο μπε. Φτιάξαμε κρεβάτι. Να, okay, bro, whatever. Ένα κοτόπουλο. Κοτοπούλησιο κοτόπουλο. Πήρα εγώ το φτερό και το κοτόπουλο. Δεν με νοιάζει. Και τα XP. Μπου. Το σπίτι παιδιά είναι σε αυτήν την άθλια κατάσταση. Βρέχει και το σπίτι είναι κάμπριο. Καλώς ήρθατε στο υπέροχο μας σπίτι. Τέλος πάντων. Από ό,τι μου φαίνεται δεν θα την ξαναφέρω εδώ γιατί δεν κάνει για YouTubing. YouTube. Το μεταξύ παιδιά το κινητό καίει, άσχετο, τραβάω από το τηλέφωνο. Το έχω σπάσει κιόλας λίγο, είναι λίγο σπασμένο. Εντάξει, έχω παραγγείλει άλλο όταν ήρθε. Τι να κάνουμε, υγεία να υπάρχει. Όταν θα έρθει. Όταν θα έρθει, παιδιά, θα σταματήσουν τα Minecraft στην 1.12. Θα ξεκινήσουμε Minecraft στην 1.16, οπότε δεν ξέρω αν είναι καλό βασικά να ξεκινήσω κι άλλη σειρά Minecraft. Αλλά επειδή μου αρέσει πιο πολύ 1.16 από την 1.12, προτιμώ να ξεκινήσω πάλι, αλλά να είμαι στην 1.16 γιατί έχει πολλά πράγματα στο Nether. Σύμπως δεν το έχω αγοράσει το παιχνίδι, το έχω κατεβάσει από ένα κατάστημα cracked. Το παιχνίδι είναι cracked, όχι το κατάστημα. Έχω φτιάξει εδώ ένα water bucket. Water bucket. Από χτες μέχρι σήμερα που είχα λίγο ελεύθερο χρόνο πριν ξεκινήσω το βίντεο, πήγα για λίγο mining, έβγαλα κάπως κάποιες ύλες. Εντάξει, ελπίζω να μην νευριάσετε και μου λέτε δεν πας για mining μαζί μας, είσαι κακός YouTuber και όλα αυτά. Επίσης άμα θέλετε να μου κάνετε hate comments κάντε μου, δεν με νοιάζει καθόλου, ο καθένας έχει τη γνώμη του σε αυτόν τον κόσμο. Λέμε τώρα, δεν έχουν δικαιώματα ούτε γνώμη. Αυτά σε αυτό το βίντεο έχω σκοπό να πάμε για λίγο mining. Ναι, γιατί δεν κάτι έπαθε. Τέλος πάντων, να πάμε για λίγο. Αυτό είναι δικό μου το ορυχείο, ρε. Δεν είναι αυτή η γραμμή σου. Αυτό είναι αυτή που συνεχίζει μπροστά. Δύο είναι που συνεχίζει. Παιδιά, το κούκι είναι το νουμπάκι της παρέας. Τέλος πάντων, εγώ παίρνω το καθεδικό ως συνήθως, μικρό παιδάκι. Εμένα είναι αυτή. Πόρε, βγες έξω. Ρε φίλε, δεν είσαι τελικά για online. Φάε το και έλα εδώ. Έλα εδώ. Δεν έρχομαι. Αχ, καθίστε ρε. Από πού κατέβηκες? Από εδώ. Και μου βγάλε αυτό. Αυτό είναι ρε εσύ γιατί η ίδια σπηλιά περνάει και πάνω από το δικό μου και πάνω από το δικό σου. Γι' αυτό. Το έχω ψάξει εκείνο το σημείο. Εμένα είναι από εδώ. Εγώ κατέβηκα από την άλλη πλευρά. Sorry. Δεν είναι νουμπάκι. Απλώς μπερδεύτηκε. Κι εγώ μαζί. Μπε. Μπι. Το κούκι δεν επικοινωνεί. Γιατί να επικοινωνήσω. Κακό κουκί. Άντε πάμε αυτή τη σπηλιά που βρήκες. Πάγω το καραμέλα. Πόκολα η καραμέλα. Δεν ξέρω. Βρήκα κονομένα μπε. Βέβαια το έχουμε κάνει κρεβάτι. Εγώ έπεσα σε ένα ποτάμι και πνιγά. Οκ, bro, whatever. Whatever, bro. Ένα μανιταρό δεν το. Κουκί, να πάμε. Αδερφούλα, να πάμε καλύτερα για να είναι. Γιατί. Είναι νύχτα. Λες και αφού θα έχει διαφορά. Πάμε για ύπνο. Εγώ πρέπει να φτιάξω το crafting. Περίμενα να πάω μέχρι το σπίτι. Για κάποιο λόγο βλέπει TikTok το παιδί. Ο καθένας τα προβλήματά του στον κόσμο. Δεν βλέπω TikTok ακριβώς. Στο TikTok βλέπω στο. Ναι, τι μεγάλη διαφορά. Εντάξει, στο TikTok βλέπεις πολύ πιο πολλά πράγματα.
Δεν μαθαίνεις τίποτα. Το TikTok είναι άχρηστο. Ένα από το Minecraft μαθαίνεις. Πώς να γίνεις Shoot. ψιλοκόπος. Άμα δείτε τις εκφράσεις μας, θα γελάσετε. Έπαθα κατάθλιψη. Και το κούκι λέει. Καταλαβαίνετε τι περνάω κάθε μέρα. Τι περνάς Έλα ρε. εδώ ρε. Τι θες. Άντε. Τι. Δεν θα πάμε σε αυτή τη σπηλιά που βρήκες. Εγώ θα πάω. Να φανταστώ ότι βρήκες κάπου εκεί στα τεράστια τα βουνά. Όχι. Τι θες να πάμε μαζί. Βασικά θέλω να βρω σπηλιά. Πάμε μαζί. Τι έγινε τώρα. Γιατί έφεγε. Τι έφυγες. Δεν έφυγα. Left the game λέει. Ω καλά. Αποσύνδεση. Σε πέταξε το κινητό. Ναι. Εν τω μεταξύ, παιδιά, με την αδερφή μου τρέξαμε και ένα benchmark. Πίστευα ότι θα νικήσω, αλλά έχασα. Έχασα και με μεγάλη διαφορά. Τρέξαμε εγώ με το κινητό έβγαλε 400 κάτι πόντους, της αδερφής μου έβγαλε 850 περίπου. Πώς έβγαλε, τέλος πάντων. Ναι, κάπου εκεί. Έχασα. Μπα! Τέλος πάντων, έχω πάθει κατάθλιψη. Άμα δείτε τις εκφράσεις μας, σας λέω θα γελάσετε. Απράττος. Κάνουμε για την πλάκα μας. Ναι. Οκ, whatever. Whatever. Ρε. Θα συνεχίσει πολύ ωραία. TikTok. Παγιόν. Ρε, αν σε ενημέρωσε. Τέλος πάντων, μάλλον ο πατέρας μου, I don't know. Μπορεί να έρθει και το τηλέφωνο, αλλά πού τέτοια τύχη. Έτσι, μια ζωή γρουσούζης. Μια ζωή γρουσούζης. Περιμένω ένα τηλέφωνο όπως μέρες τώρα. Ποτέ δεν θα έρθει. Κάνω και τα παράπονά μου στη βίντεο. Μπα. Δεν ενημέρωσες, ρε. Πες. Ναι. Στο αυτή. Τέλος πάντων. Δεν έχετε ιδέα, δεν έχετε ιδέα, Είναι λυγμένος αυτό το σπίτι. Δεν ξέρω πώς φαίνεται στο YouTube η ποιότητα βίντεο. Δεν κάθομαι να ασχοληθώ για πολλή ώρα. Πού είσαι? Ούτε edit κάνω στο σπίτι. Και το κτίζω. Αν νόμιζα στο πλήρω μου στο λυθιό. Πρέπει να τελειώσουμε το σπίτι. Πού θα μένουμε. Θα μας έχει ένα Apple. Έχει Apple εκεί. Έχει iPhone. Προς το παρόν δεν είδα Apple, οπότε δεν είδα και iPhone. Δεν έχουμε Apple τηλέφωνα, να το πούμε από τώρα. Xiaomi εγώ και η αδερφή μου ένα fake πράγμα. Vodafone, το οποίο είναι Και η αδερφή μου έχει ένα Vodafone. που είναι καλύτερο από του Γιώργου. Ναι, το 500 ευρώ το Vodafone, τον 200 ευρώ το άλλο. 120 έκανε, τέλος πάντων. Άσχετα από εγώ το 500 γιατί δεν έψαξα. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Και πάλι σε τέτοια λεφτά θα παίξω τηλέφωνο. Αλλά εντάξει, αυτή τη φορά το έχω ψάξει. Τέλος πάντων. Έτοιμο το σπίτι. Θα κάνω βουτιά στο βυθό. Βουτιά. Πώς είναι στο σπίτι. Παιδιά, πώς είναι στο σπίτι. Είναι χάλια. Είναι χάλια. Εσύ πώς πεινάω. Γιατί... Αρχίζω και νευριάζω. Αρχίζω και τιλτάρω, να ξέρετε.
Οπότε άμα ακούσετε κανένα rage, τα άσχετα. Από πού τα πήρατε, γιατί το προσθέσετε? Δεν το πήραμε εμείς. Ρε. Ρε φίλτερ, πρέπει να γυρνάω τα βίντεο, δεν είμαι μόνος μου σε αυτό το σπίτι. Και μάλλον παιδιά σταμάτησα και γενικά να κάνω βίντεο γιατί ψηλό βαριέμαι στο να βγω. Αλλά μετά θα αρχίσει να φωνάζω πάλι. Δεν κάνεις βίντεο. Εν τω μεταξύ συνήθως αυτή η αδερφή μου να πούμε θα τα έχει πετάξει όλα όπως θα είναι μέσα σε τσέστ. Όλα πεταμένα εκεί πέρα, δεν θα είναι καθόλου οργανωμένα τα τσέστ. Πώς και έτσι. Τέλος πάντων, μπορώ να βρω και αυτά τα ζαχαροκάλαμα να φυτρώνε. Ζαχαροκάλαμα. Για κάποιο λόγο η αδερφή μου δεν θέλει να μας μιλήσει. Τι να σας πω. Τα νέα σου. Δεν κάνω τίποτα, κάνω... Βασικά κάνω. Ναι, μήπως θα μας έχεις τίποτα, κανένα αστείο, κάτι. Από αυτά τα κρύα ανέκδοτα που ξέρω. Μου την τύχη μου, όλοι αγατάλληλοι για βίντεο ρε φίλε. Μόνος μου τα κάνω τα βίντεο από εδώ και πέρα, ξέρετε, Minecraft δεν ξέρω αν θα ξανά έχει σε αυτό το κανάλι. Μάλλον θα το φύγω για πάντα το Minecraft και θα κάνω κανένα φορζάκι που και που. Το καλοκαίρι μπορώ να κάνω και κανένα βίντεο πάλι με καμιά παραλία, αν μπορεί. Αυτό εξαρτηθεί άμα θα έχω όρεξη τότε και τέλος πάντων είναι μακρινό το καλοκαίρι ακόμα. Έχουμε μέλλον. Θα αλλάξει 500 γνώμες και μετά. Κοροϊδεύεις. Δεν είπα ρε αυτό. Δεν αλλάζω γνώμη. Τέλος πάντων, τόσο παραλίες στο τηλέφωνο μου πήρα παιδιά να ξέρετε θα τραβάει και 4K βίντεο. Αλλά δεν ξέρω αν θα ανεβαίνουν 4K τα βίντεο στο YouTube. Θα το δούμε στην πράξη το καλοκαίρι. Που εντάξει, λογικά θα έρθουν βίντεο από το επόμενο τηλέφωνο με τις κάμερες πίσω να τραβάω πιο νωρίς. Αλλά δεν ξέρω και τι να τραβήξω από το σχολείο μου. Είναι τραυματική εμπειρία. Αυτό το υπέροχο σχολείο. Να τραβήξω βιντεάκι σε καμιά κατάληψη. Τι να τραβήξω, για πείτε μου. Κατάληψη δεν ξέρω καν άμα θα παιχτεί γιατί τώρα πλέον ο πρόεδρος του 15 μελούς μας τα έχει κάνει λίγο θάλασσα. Πού είσαι? Στο ρηχείο μου. Τα έχει κάνει λίγο θάλασσα όλα. Πάμε να πάμε μαζί στη σπηλιά. Βαρκούλα, η βαρκούλα του ψάρα. Τρίγωνα, καλάντα και γλύκες γραμμές. Και δεν το δεν ξέρω τι λέει, αλλά εντάξει. Για να υπάρχει. Το κούκι έχει κάτσει εκείνο το τρίγωνο. Ποιοτικά. Είδατε τι ποιοτικός διάλογος. Τρίγωνα, καλάντα και γλύκες γραμμές. Πάρε μου ένα iPhone, αλλιώς θα φας μπούνιες. Hey! Ναι, σιγά μου σου πάρουν και iPhone. Εγώ το θέλω το iPhone. Έτσι θα πάρεις και όμοι. Εγώ το θέλω το iPhone. Παράγγειλες τηλέφωνο. Τι νομίζει. Ναι, νομίζεις σου πάρουν ένα 600 ευρώ τηλέφωνο, Τέλος πάντων, κάτι μου λέει ότι θα τα φύγω τα Minecraft online και θα επιστρέψουν στο παλιό σερβερ που δεν το έχω διαγράψει. Απλώς εντάξει, δεν παίζω. Βαριέμαι. Δεν θέλω να παίζω Minecraft. Δεν μ' αρέσει. Μάλλον θα κάνουμε και Hill Climb Racing. Αλλά εντάξει, θα δούμε. Βασικά όχι θα δούμε. Θα κάνω. Άμα δεν σας αρέσει, μου το λέτε να το φύγω. Που δεν θα το φύγω. Θα συνεχιστεί να υπάρχει αυτή η σειρά. Θα συνεχίσω εγώ να γυρνάω βιντεάκια Hill Climb Racing γιατί το γουστάρω αυτό το παιχνίδι, μου αρέσει. Είναι ένα παιχνίδι που μπορώ να περνώ την ώρα μου ωραία. Τα πηγαίνω και κομπλέ, έχω και στο tablet μου Hill Climb Racing και το tablet το χρησιμοποιώ στα ηλεκτρονικά μαθήματα. Δεν ξέρω αν το κάνετε κι εσείς. Εντάξει, κουκί,
Πιστεύω είναι κομπλέ η ώρα να κλείσουμε. Πάμε στο σπίτι. Μόλις τώρα κατέβηκα σε μια σπηλιά που βρήκα. Τέλος πάντων, εγώ από ό,τι φαίνεται θα σας αποχαιρετήσω εδώ κάτω στο ρηχείο μαζεύοντας λάπης, λαζούλι. Hey! Θα σας αποχαιρετήσω. Κάντε like άμα σας άρεσε, dislike άμα δεν σας άρεσε. Πείτε μου τη γνώμη σας για το βίντεο. Πείτε μου τι θα θέλατε να δείτε. Άμα σας αρέσουν τα βίντεο μου, κάντε ένα subscribe, χτυπήστε το καμπάνα για να σας έρχονται ειδοποίησεις, γιατί YouTube δεν στέλνει μη ειδοποίησεις αλλιώς. Άντε παιδιά, άντε, χτυπήστε το όλοι. Μπας και ανέβει αυτό το κανάλι ποτέ, φύγουμε από τους 10, αρχίζει να παίρνει λίγο την πάνω βόλτα, που αυτό είναι καλό, όλοι οι YouTubers θέλουν να βλέπουν ανωδικούς αριθμούς στο κανάλι τους. Και σίδερο, που θα μαζέψουμε το σίδερο και θα κλείσω με εκεί το βίντεο. Κάντε το και ένα share να το δουν οι φίλοι σας. Εννοείτε τη γνώμη σας από κάτω. Τι άλλο θα θέλατε να δείτε. Εντάξει, μην μου πείτε τώρα θέλουμε να δούμε iPhone unboxing και review και το καθεξής. Γιατί δεν θα το κάνω. Θα πρέπει να αγοράσω ολόκληρο το iPhone για να σας κάνω ένα βίντεο. Τέλος πάντων, θα έρθει και review όταν θα μου έρθει το κινητό. Θα έρθει unboxing και review μετά από 2 εβδομάδες που θα το έχω το τηλέφωνο. Θα σας πω εκεί τις πρώτες εντυπώσεις μου στις 2 εβδομάδες πάνω, πώς το κινητό κολλάει εδώ, κάνει αυτό. Αυτό εδώ σας έκανα review, το έχω λυγίσει πλέον το τηλέφωνο, οπότε μην κάνετε bend. Μην δοκιμάστε bend test, θα σας λυγίσει και μπορεί και να γίνει και 2 κομμάτια αν το λυγίσετε πολύ. Εντάξει, εγώ το λύγησα πολύ, απλώς το πάτσα κάτω. Η ελαφραία χρήση του Μεσοέλληνα. Παλιό τηλέφωνο. Και το Κούκι μας είπε την απόψη του. Εσύ Κούκι, δεν θα χαιρετήσεις την κάμερα. Γεια σας παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Αυτό είναι το outro μου. Ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεο. Αυτό είναι δικό μου outro, στο ξαναλέω. Κοιτάξτε εδώ, μου κλέβει και το outro. Αντί να πει ένα καληνύχτα. Όλο το outro κλέβει. Κλέφτη. Και καληνύχτα σας και ελπίζω να τα πάτε καλά με τα ηλεκτρονικά μαθήματα. Εγώ δεν τα πω καθόλου καλά. Όσοι κάνουν ηλεκτρονικά μαθήματα ακόμα, ή μπορεί να έχει κάποιος ενήλικα στο βλέπει. Τέλος πάντων, γεια σας.